η κολόνα της ΔΕΗ που θα τα ποτάει, ένα πενθύμο χαρτί γράφει ότι πάει. Όπα ίσωμα. Ίσωμα μεγάλη γιατί βρήκαμε. Καλησπέρα. Γεια χαρά αδέρφη. Για χαρά ρανταβλά. Άσχε τώρα, είχα ένα σκύλο παλιά. Καλό σκυλάκι. Όξε. Όχι, με παράτησε και αυτό. Ας μην το ανοίξουμε αυτό το θέμα. Γιατί άλλο. Κράσι. Το θέμα του παλαιοψίγαρο που με χαλάει, πρέπει να το κόψω. Αδερφέ. Γεια. Ο Θεός Βρασπούτιν το έκανε. Πες αυτό. Ρώσος. Θεός Διόνυσος. Αυτός είναι διάσημος. Παγκοσμίω. Να σου κάνω μια ερώτηση. Ήχη. Πόσα καρόμπαλα έχω? Θα σου πω. Ένα.